Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα πολύ μικρό χωριό, κάθε χρόνο την παραμονή της πρωτοχρονιάς, ερχόταν ο Άι Βασίλης. Καλημέρα! Καλημέρα, φοφό. Πού είσαι εσύ, Χριστιανέ μου? Δεν βλέπεις δουλειές. Σε αυτό το χωριό ζούσε ένα κοριτσάκι, η Φανή. Φανή! Καλημέρα, κύριε Παναγιώτη. Έφερα το δώρο σου. Ευχαριστώ, κύριε Παναγιώτη. Η μαμά που είναι? Μέσα, κοιμάται. Κοιμάται τέτοια ώρα? Αφού τώρα τη βρήκανε, λέει, ξέψυχη και το κορίτσι άφαντο. Κάποιος θα το έκλεψε το δόλιο. Ο Παναγιώτη, αν πάθω κάτι, μην αφήσεις ποτέ τη Φανή να πάει σε ίδρυμα. Μου το υπόσχεσαι? Θα φάμε κανονικά όταν έρθει ο μπαμπάς. Και τι ώρα θα έρθει ο μπαμπάς? Σε λίγο, όπου να είναι. Ο Κώστας δεν θα έρθει ούτε απόψε. Μα είναι χρυσό παιδί ο ανιψιός μου. Εμένα το λες? Δεν το ξέρω εγώ το χρόνο. Μα πες της και σε μια κουβέντα. Αν θες να μείνω εδώ, θα βγαίνει με βάλτες έξω. Δεν μπορώ άλλο εδώ μέσα. Τι, είμαστε έτοιμοι? Ναι! Έλα, Πασχάλη. Εγώ, κύριε Παναγιώτη, ήρθα εδώ για να μιλήσουμε λίγο για τη Φανούλα. Α, ο κύριε Παναγιώτης είναι με τα εγγόνια του. Καλέ, υπήρχε και ένα τρίτο αγοράκι. Έβγαλες βόλτα τα εγγονάκια? Ναι. Αλλά κάτι παράξενο συμβαίνει με αυτόν τον κύριο Παναγιώτη. Δηλαδή κάτι δεν πάει καλά. Δεν φέρεται φυσιολογικά. Το μάσκαλι Παναγιώτη. Το μάσκαλι Παναγιώτη. Παναγιώτης ακούει. Παναγιώτης ακούει. Over. Τι έγινε, έρθωμα? Άστα, Σούλα μου, τι έπαθα? Τι έπαθες, καλέ? Είναι, λες, και το κοριτσάκι να το έκλεψες εσύ. Κύριε Παναγιώτη. Τι είναι, Πουλάκι? Μπορώ να σε φωνάζω παππού? Φυσικά, Φανή. Μπορείς να με φωνάζεις όπως θέλεις. Καληνύχτα, παππού. Καληνύχτα, κοριτσάκι μου.